Πολλές φορές οι άνθρωποι μοιάζουμε στέρεοι, ακέραιοι, στιβαροί. Σαν βράχοι θα έλεγες. Μα είναι που πρέπει να παρατηρήσουμε προσεκτικά τις διεργασίες που έχουν συμβεί για να καταλάβουμε την υφή τους, τη λίανση ή τις αιχμές τους. Έχουν τριφτεί με άλλα πετρώματα, δέχτηκαν αλάτι στις κοιλότητές τους. Πώς αντέδρασαν στα εξωτερικά ερεθίσματα. Στις κακοκαιρίες, άνεμος, νερό, κρύο ή ζέστη. Άλλοι έχουν ρίζες τσαλακωμένες, άλλοι περιέχουν ηφαίστεια και άλλοι κρύβουν καρστικά κενά. Εύκολα μπορείς νομίζεις να κατηγοριοποιήσεις με βάση το χρώμα, την κλίση, την επικινδυνότητα, το υλικό. Μα αν δεν ξέρεις την ιστορία, ποιος να την πει? Ο βράχος δεν έχει μιλιά. Σιωπηλή ψυχοθεραπεία μέσω παρατήρησης. Οι ρογμές δίνουν απαντήσεις. Ο καθρέφτης αποδεικνύει τα ρήγματα. Και τι με νοιάζει ο βράχος, αναρωτιέσαι? Μάλλον καθόλου αν τον βλέπεις από μακριά. Μία πληροφορία στο παρασκήνιο. Έως ότου ενεργοποιηθεί η λάβα ή το ρήγμα και συνειδητοποιήσεις τη σχετικότητα της εγκύτητας, την απειλή της έκρηξης ή του σεισμού. Μόνο όταν έχεις προσωπική εμπλοκή ή συνέπεια. Μα αν σε νοιάζει ο βράχος από απλό συμφέρον, γιατί θέλεις να βρεις τη σπηλιά να ηρεμήσεις, ή θες να τον διαπεράσεις για να γλιτώσεις δρόμο, ή απλώς να βρεις στερεό έδαφος να θεμελιώσεις, ακόμα και από πιο απλό ενδιαφέρον, αισθητική επιλογή. Σου πάει, σου ταιριάζει, πώς να το πω. Οφείλεις να αφουγκραστείς τη σιωπή του, να αντιληφθείς τους μικροσεισμούς, να μετρήσεις τις μετακινήσεις, να δείξεις σεβασμό στις υποκείμενες στρώσεις, τις ρογμές, τα υπόγεια νερά, να μάθεις αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις νύχη ή δυναμίτη. Μελέτησα κάποτε επιπόλαια τις απώλειες. Οργάνωσα την τομή. Και όταν έφτασα στο κέντρο, διάλυση και αποσάθρωση. Μας καταπλάκωσε σκάβοντας μαλακά η φθορά του χρόνου. Ώσπου καθέτος να αναδυθούμε. Προς το φως.